πούμε... εγώ θέλω κορώνα. Και εγώ κορώνα θα πιω. Έχω να πω... Δεν θέλει πειρά. Ναι. Ότι θέλω να πω... Καλά εδώ πέρα. Κολλά. Είναι η πρώτη πειρά. Θα περάσει επίσης πάρα πολύ καλά. Και αυτά. Και εσύ να δουλέψει για να βγει δουλειά. Γιατί θέλει ζόρι. Δεν είναι... Δεν θα αρέσει μαλάκα. Γεια σου! Γεια σου! Γεια σου! Ναι, παρακαλώ. Είναι τα τελευταία στιγμιότυπα. Δεν έχει γίνει γλυκούλα. Yes. Καλά μου τα καλά τα μάτια. Κάνει και zoom. Γεια σου. Γεια από πάνω. Έλα ρε λέω και πάει εδώ. Υπάρχει στα Ιενέδου. Είσαι και μαγκίνας. Να κάνε και μια μαγνητική να τελειώνουμε. Και τέραμε και τα χέρια.